Άντε! Ναι! Άνοιξε ρε χαμένε. Δεν μπορώ τώρα, φέρω. Γιατί φεύγεις? Resident Evil 3. Resident Evil 3. Πότε το έφτασες εδώ ρε? Πάμε να παίξεις. Κι άντε, για να σου πώς θα παίξεις. Δεν μπορεί να νικήσεις εμένα, να νικήσεις εμένα. Δεν μπορεί να νικήσεις ρε. Ναι ρε. Σε προκαλώ σε μάχη ρε. Ωραία, τη δέχομαι. Ναι, αλλά να προσέχεις. Γιατί εγώ είμαι Shinigami. Να δω το Polanyi με βλέπεις. Αλήθεια, δεν με πιστεύεις, κοίτα. Hello. Get ready to die. Κι εγώ είμαι ο Karate Kid. Με στολή Versace. Κι εγώ είμαι Power Ranger. Μονή. Τότε εγώ είμαι ο Τζόνια το τρίποντο. Γιο. Τότε εγώ είμαι ο Snake από το Metal Gear. Τελεινικένος. Το γάμι της Naruto. Αληθινή μάχη είπαμε. Φτιάχνε. Πάμε κάπου έξω καλύτερα. Θα σου κάνει, εδώ μου κάνει. First time, Dragonfly Jutsu. Εντάξει αρχή, κάνεις έτσι, Dragonfly Jutsu. Εντάξει Naruto. Story. Πάμε να παίξω. Γιατί είμαστε εδώ? Γιατί το δεν νικήσεις εμένα, το παιχνίδι θα νικήσεις. Τι λέτε, πας καλά, ρε, νίκη, με το καλό μάχη, ρε. Το καλύτερο μάχη, ποιο είναι το καλύτερο? Σαν κλάσικο, λέει. Πάμε να παίξω, πες μου να παίξω. Ωραία, τη δέχομαι. Περίμενα, ακόμα το γίνει. Τώρα, 1, 2, 3. Ωραία, τη δέχομαι. 2, 3. Θα τράει. Ναι. Περίμενε. Να δω το Polanyi με βλέπεις. Αλήθεια. Αλήθεια. Κοίτα. Αλήθεια. Κοίτα. Ένα, 2, 3. Τότε εγώ είμαι ο Τζόνια το τρίποντο.
Ma fa tristezza, Malaika. Dopo non lo sarà. Fammi capo Gimana? Ya, nanti itu ya. Sana. Oh,